Τώρα, θα μπούμε στο θέμα μας, που είναι αυτό εδώ που βλέπετε. Δυσκολίες άλοθη για προβληματικές προσωπικές σχέσεις. Δηλαδή, τι θέλει να πει αυτό. Στο σπίτι, στην εκκλησία, στη δουλειά, στη γειτονιά. Μην αφήνετε τις δυσκολίες να δημιουργούν άσχημες σχέσεις με τους άλλους. Δεν σας φταίνει άλλοι. Ούτε ακόμα και η αρρώστια επιτρέπεται σαν δικαιολογία όταν κάποιος κακοποιεί τον άλλον. Ποτέ. Κάθε κρίση έχει τη δυνατότητα να καταστρέψει ή να οικοδομήσει περισσότερο τη σχέση μας με τον Θεό, με τον εαυτό μας και τη σχέση μας μεταξύ μας. Κάθε δυσκολία, κάθε κρίση ή θα μας ανεβάσει πιο κοντά στο Θεό, θα τα πάμε πιο καλά εδώ μέσα και με τους άλλους, ή το αντίθετο. Το θέμα είναι πώς θα τη διαχειριστούμε, την κρίση και τη δυσκολία. Τι κάνουμε με την κρίση μας? Η κρίση, γράφει κάποιος, δεν είναι η αιτία των προβλημάτων μας. Τα προβλήματά μας κάνουν ανίκανους να αντιμετωπίσουμε την κρίση. Καταλαβαίνετε τι λέει αυτό? Ήδη έχεις προβλήματα. Και όταν μπαίνεις σε κρίση, τότε αντιδράς άσχημα. Ψυχραιμία θέλει. Το πώς λοιπόν αντιμετωπίζεις τις δυσκολίες και τις κρίσεις της ζωής σου εξαρτάται από την προσωπική σου, από την προσωπικότητά σου, από τη φιλοσοφία σου και την πίστη σου στο Θεό. Ποιος είσαι σαν άνθρωπος, ως άνθρωπος? Τι φιλοσοφία ζωής έχεις? Ποια είναι η σχέση σου με Εκείνον? Γιατί προσέξτε αγαπητοί μου, αν τα πας καλά με τον Θεό, τα πας καλύτερα με τον εαυτό σου. Και άμα τα πας καλύτερα με τον εαυτό σου, τα πας καλύτερα με τους άλλους και αντιμετωπίζεις τις δυσκολίες σου πιο αποτελεσματικά. Έτσι πάει. Θεός, εαυτός, άλλοι. Ξεκινάς από το σπίτι. Και μετά προβλήματα. Δυσκολίες, κρίσεις και οτιδήποτε άλλο. Η οικονομική κρίση που τη βιώνουμε ακόμα, μπορεί να είναι ένας λόγος για απελπισία, κατάθλιψη, απομόνωση, γκρίνια και απεσιοδοξία. Μπορεί όμως να είναι και μια ευκαιρία για προσωπική αυτοεξέταση και συνολική αναθεώρηση. Η Ειρήνη Κορδελά είναι μια ψυχολόγος. Το πρώτο κομμάτι, επάνω, η απελπισία, η απομόνωση, η γκρίνια, βλέπουμε το ποτήρι μισοάδιο. Αλλά το ποτήρι μπορεί να είναι και μισογεμάτο. Γι' αυτό πώς θα ανταποκριθείς και θα αντιμετωπίσεις την κρίση σου. Και ο Απόστολος Παύλος θα πει να εξετάζετε τον εαυτό σας αν έχετε την πίστη, να δοκιμάζετε τον εαυτό σας ή δεν καταλάβετε ακόμα καλά ότι ο Ιησούς Χριστός κατοικεί μέσα σας. Πώς αντιμετώπιζε ο Χριστός τις διάφορες κρίσεις στη ζωή του? Από τη στιγμή που γεννήθηκε τον κυνηγούσαν, θυμόσαστε. Και αναγκάστηκε να πάει στην Αίγυπτο, μέχρι που τον σταύρωσαν. Η ζωή του συνέχεια κρίσης ήταν. Ησυχία δεν είχε. Μόλις μεγάλωσε και άρχισε το έργο του. Οι δικοί του τον κυνηγούσαν. Όχι οι Ρωμαίοι, τα αδέλφια του. Γιατί δεν κατάλαβαν ότι ο Θεός τον έστειλε. Άρα λοιπόν αγαπητοί μου, μερικά ζευγάρια, προσέξτε, χώρισαν μέσα στην κρίση ή σε μια κρίση, αλλά ενώθηκαν περισσότερο. Ποια είναι η διαφορά? Το πώς αντιμετώπισαν την κρίση τους. Αν και οι δύο, τα ζευγάρια δηλαδή, άνδρας και γυναίκα, είναι κοντά στο Θεό, προσέξτε, όσο πιο κοντά πάμε στο Θεό, πιο πολύ πλησιάζουμε ένας τον άλλον. Και όσο πιο μακριά, το κενό μεγαλώνει και αν ο ένας φύγει, πάλι μεγαλώνει, ή ο άλλος, ακόμα χειρότερα. Και προσέξτε λίγο κάτι. Ξέρετε κάποιο ζευγάρι που χώρισε όταν και οι δύο ήταν κοντά στο Θεό? Δεν υπάρχει. Ή ο ένας, ή ο άλλος, ή και οι δύο έχουν απομακρυνθεί από το Θεό. Γι' αυτό χρειαζόμαστε το Θεό στη ζωή μας. Για τις σχέσεις μας και μέσα στο σπίτι
Και μέσα στη γειτονιά και μέσα στη συγγένεια και μέσα στην αδελφότητα χρειαζόμαστε το Θεό για να έχουμε σωστές σχέσεις. Κοιτάξτε λίγο παράδειγμα. Αδάμ και Εύα. Η πρώτη τοξική συμπεριφορά μεταξύ ζευγαριών έγινε στον κήπο. Και ποια ήταν αυτή? Του λέει ο Θεός, πού είσαι Αδάμ? Και αυτός λέει, σ' άκουσα στον κήπο και φοβήθηκα και κρύφτηκα γιατί είμαι γυμνός. Αμά. Και ποιος είπε ρε Αδάμ ότι είσαι γυμνός? Πριν γυμνός δεν ήσουνα? Τι έγινε? Κάποιος ιεροκήρυκας που ήταν καινούργιος στην εκκλησία του είπε, μέσα σε 3 μήνες το πολύ θα επισκεφθώ όλα τα σπίτια της εκκλησίας. Σε 3 μήνες. Είχε γύρω στα 300 σπίτια. 100 σπίτια το μήνα. Αρκετά δεν είναι? Πήγαινε ο άνθρωπος κάθε απόγευμα σε ένα διαφορετικό σπίτι και να φτάσει. Λοιπόν, και πήγε σε ένα σπίτι, είδε το αμάξι ήταν έξω. Σου λέει κάποιος είναι μέσα. Πήγε στην πόρτα, ακούει θόρυβο μέσα, χτυπάει, τίποτα. Ακούει θόρυβο, χτυπάει, τίποτα. Βγάζει μια καρτούλα που είχε και σημειώνει. Ιδού εις τα μη στην θύρα και κρούον, εάν της ανοίξει θα εισέλθω και θα φάμε και τα λοιπά και θα περάσουμε όμορφα και ωραία. Φεύγει. Την Κυριακή αυτή η καρτούλα έπεσε στο δίσκο που πέρασε και γυρίζει από πίσω και βλέπει άλλο εδάφιο. Την φωνή σου ήκουσα εν το παραδείσο, αλλά ήμουνα γυμνός και κρύφτην. Γιατί ο άνθρωπος μόλις βγήκε από τον ντους με την πετσέτα, πού να πάει να ανοίξει τον κήρυκα? Τον είδε από το τζάμι ποιος ήτανε, κρύφτηκε. Άρα μετά του λέει, πάστορα, μόνο εσύ δεν ξέρεις εδάφια, ξέρουμε κι εμείς. Του απάντησε και αυτός βιβλικά. Λοιπόν, η γυναίκα λέει, κοιτάξτε να, η πρώτη τοξική συμπεριφορά, η γυναίκα που μου έδωσες, εκείνη μου πρόσφερε ένα καρπό και έφαγα. Ποιος φταίει? Η γυναίκα και ο Θεός. Εγώ είμαι εντάξει. Και μετά ο Θεός αναγκάστηκε να τους βγάλει έξω από εκεί. Ο Κύριος ο Θεός έφτιαξε για τον Αδάμ και τη γυναίκα του δερμάτινους χιτώνες και τους έντυσε. Αφού λοιπόν έδιωξε τον άνθρωπο, έβαλε φρουρούς για να φυλάνε το δρόμο που οδηγούσε στο δέντρο της ζωής. Γιατί το έκανε αυτό ο Θεός? Επειδή τους αγαπούσε. Γιατί αν τρώγανε από το δέντρο της ζωής θα μένανε στην αμαρτία τους. Δεν υπήρχε σωτηρία. Γι' αυτό έβαλε αγγέλους και είπαν, δεν τους αφήσετε να μπουν ξανά. Γιατί ο Θεός είχε σκοπό να φέρει τον Χριστό αργότερα και να τους φέρει πίσω πάλι στον κήπο, στην παρουσία τη δική του. Αλλά προσέξτε, το κακό έγινε αυτό και μετά από αυτό το κακό ο άνθρωπος ξέφυγε εντελώς. Κάιν και Άβελ, στον Κάιν όμως και στη δική του θυσία δεν έδειξε ευμένεια ο Θεός. Τότε οργίστηκε ο Κάιν και σκυθρόπιασε και τι έκανε? Πήγε τον αδελφό του τον Άβελ, πάμε στα χωράφια του λέει και εκεί στα χωράφια όρμησε ο Κάιν εναντίον του Άβελ και τον σκότωσε. Κοιτάξτε το κακό από μια αμαρτία. Και στη συνέχεια έχουμε πολλές άσχημες ιστορίες στη βίβλο. Ισαύ και Ιακώβ. Ο Ιακώβ πλησίασε τον πατέρα του και εκείνος τον ψηλάφισε και είπε, η φωνή σου είναι του Ιακώβ, αλλά τα χέρια σου του Ισαύ. Ξεγελάνε με απάτη τον πατέρα τον τυφλό, η μάνα βέβαια που τα οργάνωσε όλα αυτά. Και η συνέχεια ποια ήταν? Τιμωρήθηκε αυτή πολύ άσχημα. Τον αγαπημένο της γιο τον Ιακώβ δεν τον ξαναείδε. Γιατί? Ο Ισαύ μίσησε τον Ιακώβ εξαιτίας της ευλογίας που του είχε δώσει ο πατέρας του. Κοντεύει ο καιρός, έλεγε, που θα πενθήσουμε για το θάνατο του πατέρα μου. Τότε θα σκοτώσω τον αδελφό μου τον Ιακώβ. Μπράβο Ισαύ. Και αυτό τι ωραία οικογένεια, Μιλάμε για ενδοοικογενειακή βία. Εδώ και αν δεν είχαμε. Και το θέμα είναι ότι η Ρεβέκα ποτέ δεν ξαναείδε τον αγαπημένο της γιο τον Ιακώβ, γιατί ο Ιακώβ μετά από 20 χρόνια επέστρεψε, η μαμά είχε πεθάνει. Όμως, δόξα τω Θεώ, ο Ιωσήφ έσπασε την αλυσίδα της κακίας. Αυτά είναι στην ίδια οικογένεια, προσέξτε, από γενεά σε γενεά γίνονται. Αδάμ, Κάιν, Ιακώβ. Και τώρα ερχόμαστε στον Ιωσήφ.
Σπάει αυτή η αλυσίδα της κακίας, γιατί ο Ιωσήφ, ενώ τα αδέλφια του τον πούλησαν, τον μίσησαν, η γυναίκα του Πετεφρή τον πρόδωσε, ο αρχινοχώος τον ξέχασε, ο Θεός όμως τον ύψωσε. Γι' αυτό εμπιστευόμαστε το Θεό. Ακόμα και όταν οι άλλοι μας παραιτήσουν, μας απορρίψουν, μας αδικήσουν και θα μας αδικήσουν. Η φράση κλειδί στη ζωή του Ιωσήφ, ο Κύριος όμως ήταν μαζί του και τον ελέησε. Γιατί ήταν ο Κύριος μαζί του? Γιατί και αυτός εμπιστευόταν στον Κύριο. Ποτέ δεν πρόθεσε τον εαυτό του. Άλλοι είπανε για τον Ιωσήφ, αυτός μπορεί να ερμηνεύσει τα όνειρά σου, Φαραώ. Φέρτε τον εδώ. Αυτός ποτέ δεν είπε, εγώ είμαι εδώ. Ελάτε να σας τα πω. Όχι. Γιατί πίστευε στο Θεό. Κοιτάξτε, εσείς σκεφτήκατε, είπε στα αδέλφια του αργότερα, να μου κάνετε κακό. Ο Θεός όμως το μετέτρεψε σε καλό, για να κάνω αυτό που γίνεται σήμερα. Να διατηρήσω δηλαδή στη ζωή έναν πολυάριθμο λαό. Όχι μόνο τους Αιγυπτιούς και πολλούς άλλους στην περιοχή και τον πατέρα του με όλα τα αδέλφια του που κατέβηκαν από τη γη του Ισραήλ να πάνε στην Αίγυπτο να βρούνε ψωμί. Συγχώρηση. Μεγάλο θέμα, αγαπητοί μου. Μην αφήνετε πικρίες να εστιάζουν στη ζωή σας. Η πικρία, λένε οι ψυχολόγοι, ακούστε το αυτό και το ρώτησα και σε 2 ψυχιάτρους αυτό και μου είπαν και πιο πολλοί, λένε ότι είναι 80% αιτία της κατάθλιψης. Η πικρία. Δεν συμφέρει σε σένα να κρατάς πικρία. Όταν συγχωρείς εκείνον δεν το κάνεις για αυτόν, το κάνεις για σένα. Να ελευθερωθείς και να πετάξεις. Κάποτε στο βιβλίο αυτό που έγραψε για τη συγχώρηση απ' έξω, εδώ έχει ένα δέντρο και ένα κλουβί κρεμασμένο σε ένα κλαδί. Το κλουβί, η πόρτα είναι ανοιχτή, το πουλί έχει φύγει, δεν φαίνεται καν στη φωτογραφία. Μιλούσα με μια γυναίκα στο γραφείο μου γιατί με τον άντρα της είχαν πικρίες. Και αφού είπαμε διάφορα, της λέω, βλέποντας αυτή την εικόνα, αν ήσασταν εσείς το πουλάκι αυτό, πού βρίσκεστε? Μέσα, έξω, μακριά, κοντά? Κοιτάει και μου λέει, εγώ μπαινοβγαίνω στο κλουβί. Ναι, προσέξτε, αυτό μας φαίνεται περίεργο, αλλά είναι και ρεαλιστικό, γιατί πολλές φορές θα έχεις τον πειρασμό της πικρίας για το ίδιο πράγμα. Όσο όμως πιο εύκολα το αφήνεις, πιο πολύ απομακρύνεσαι από αυτό. Θα ξανάρθει ο διάβολος. Μερικές φορές θα το πει 10 φορές την ημέρα, μετά θα γίνει κάθε μέρα, μετά θα γίνει 1 το μήνα και τελικά θα σε αφήσει γιατί ήδη το ξεπέρασες με τη χάρη του Θεού. Πώς συγχωρούμε? Διαπίστεως. Πώς σωζόμαστε? Διαπίστεως. Πώς ζούμε τη χριστιανική πορεία? Διαπίστεως. Τίποτα άλλο. Γι' αυτό, αγαπητοί μου, μην αφήνετε πικρίες στη ζωή σας. Θα κάνει ζημιά σε εσάς, όχι σε εκείνον με τον οποίο είστε πικραμένοι. Γι' αυτό χρειαζόμαστε το Χριστό στη ζωή μας, πάντοτε. Και ξέρετε, πιστεύω όλοι να τον έχετε γνωρίσει, αν δεν τον έχετε γνωρίσει, πλησιάστε τον. Ταπεινωθείτε μπροστά του και ζητήστε τη χάρη του για να σας φέρει μέσα στην οικογένειά του, να στείλει το Πνεύμα το Άγιο στη ζωή σας και αυτό να σας δώσει τη δύναμη να μπορείτε να συγχωρείτε ο ένας τον άλλον και επίσης τον εαυτό σας. Ξέρετε, πολλοί χριστιανοί δεν μπορούν να συγχωρέσουν τον εαυτό τους. Γιατί δεν συγχωρούμε τους άλλους? Γιατί δεν συγχωρέσαμε τον εαυτό μας? Γιατί δεν συγχωρούμε τον εαυτό μας? Από εγωισμό. Τίποτα άλλο. Γιατί λέμε, εγώ πώς το είπα αυτό? Εγώ πώς το έκανα αυτό? Λες και είμαστε αναμάρτητοι. Δεν είμαστε. Είμαστε θνητοί, αμαρτωλοί. Μόνο ο Χριστός ήταν αναμάρτητος εδώ στη γη. Γι' αυτό ταπεινώσου και πες, Κύριε, συγχώραμε. Αναγνώρισε ότι είσαι θνητός και αμαρτωλός. Αυτό σε ταπεινώνει. Γονάτισε και πες, Κύριε, συγχώραμε και βοήθησέ με να λάβω αυτή τη συγχώρηση που δίνεις. Ο Θεός τη δίνει. Εμείς την κρατάμε μακριά. Άλλα ωραία παραδείγματα. Ρούθ και Ναομή. Μη με πιέζεις, είπε η Ρούθ στην Ναομή, να σε αφήσω και να φύγω από κοντά σου. Όπου πας θα πάω κι εγώ. Όπου μείνεις κι εγώ θα μείνω. Ο λαός σου θα είναι λαός μου και ο Θεός σου Θεός μου. Τι ωραία παραδείγματα. Η Ρούθ η Μωαβίτισσα, η οποία Ρούθ ευλογήθηκε πάρα πολύ από τον Θεό και κοιτάξτε, έτσι ο Βος πήρε το Βος σαν άντρα με τη Ρούθ τη γυναίκα του, ο Κύριος τους ευλόγησε, έμεινε έγκυος και γέννησε τον Βος.
Προσέξτε ποιος είναι ο Βοός. Ο Βοός ήταν πατέρας του Οβίδ. Ο Οβίδ ήταν πατέρας του Ιεσέ, ο Ιεσέ του Δαβίδ και από το Δαβίδ έρχεται ο Χριστός. Η Ρούθ η Μωαβίτισσα μπήκε στο δέντρο το γενεολογικό του Κυρίου. Όπως και η Ραάβ η πόρνη. Άλλο κι αυτό. Αυτά τα 4 ονόματα των γυναικών τα βλέπουμε Ματθαίος 1. Η Ρούθ η Μωαβίτισσα, η Ραάβ η πόρνη. Τι δουλειά έχει αυτή. Κι όμως, ασπάσει και τον Θεό, ταπεινώθηκε και ζήτησε συγχώρεση. Δεν συνέχισε εκείνη τη δουλειά που έκανε. Παντρεύτηκε έναν Εβραίο και μπήκε στο δέντρο του Χριστού. Αυτά, αγαπητοί μου, δίνουν το μήνυμα ότι ο Θεός συγχωρεί τον αμαρτωλό όταν αυτός ταπεινωθεί, όποιος και να είναι. Και δίνει ζωή στον άνθρωπο. Αρκεί να είναι μπροστά του. Κοιτάξτε αυτή την εικόνα, τι σας θυμίζει. Ναι, πείτε το. Ναι, Κίνα. Μπράβο. Έχει κανείς από σας πάει εκεί. Νίκο, να κάνουμε μια εκδρομή, σε παρακαλώ. Προσέξτε οι Κινέζοι τι κάνανε. Οι Κινέζοι, βλέπετε, δεν έχουν γράμματα, έχουν σύμβολα. Οι Κινέζοι για τη λέξη κρίση έχουν τον συνδυασμό των συμβόλων για τον κίνδυνο και την ευκαιρία. Να τα. Ξέρει κανείς Κινέζικα? Εύχομαι να είναι εντάξει αυτά, να μην λέει κάτι άλλο που δεν θέλουμε. Αυτά είναι τα 2 σύμβολα, τα οποία τα βρήκα στο ίντερνετ, που έλεγε κίνδυνος, ευκαιρία. Τι σημαίνει αυτό? Κάθε κίνδυνο που έχεις, κάθε κρίση, κάθε πρόβλημα που αντιμετωπίζεις είναι μια ευκαιρία να αυξηθείς. Το θέμα είναι ή να φύγεις προς τα κάτω. Τι θα κάνεις με αυτό? Και το πάντα συνεργούσε προς το αγαθό που αναφέρομαι προηγουμένως, τώρα μπορούμε να το αναφέρομαι, γιατί δεν έχουμε κάποιον μπροστά μας που και την ώρα μόλις έθαψε τον νεκρό του. Ναι, θέλει πίστη πολύ να το δεχτούμε αυτό, αγαπητοί μου. Ο Θεός ξέρει τι κάνει. Ο Ιώβ λέει, ο Θεός επιφέρει το ορισθένη σε με. Κάποιες φορές το επιφέρει, άλλες φορές το επιτρέπει. Έχει τον έλεγχο της ζωής μας. Πρέπει να εμπιστευτούμε σε Αυτόν. Ο Θεός ξέρει τι κάνει, εμείς δεν ξέρουμε. Και επειδή δεν ξέρουμε, αγωνιούμε και αγχωνόμαστε και τα βάζουμε και μαζί Του. Χρειάζεται λοιπόν να εμπιστευτούμε τον Θεό. Κίνδυνος, ευκαιρία. Πρόβλημα, ευκαιρία. Μέσα από όλα αυτά, ο Θεός θα μας βοηθήσει να προχωρήσουμε, να ανεβούμε πνευματικά. Δεύτερον, η κρίση σαν αποδιοπομπαίος τράγος. Κοιτάξτε λίγο. Στο Λεβιτικό λέει, τον τράγος τον οποίον έπεσε ο κλήρος του Αζαζήλ, ένα δαιμόνιο της ερήμου, θα τον στήσει ζωντανό ενώπιον του Κυρίου, για να κάνουν πάνω σε αυτόν την τελετουργία του εξυλασμού. Έπειτα θα τον διώξουν στον Αζαζήλ στην έρημο. Τι σημαίνει αυτό? Μην κάνουμε την κρίση μας το πρόβλημά μας, τον αποδιοπομπαίο τράγο, και πάνω σε αυτό χτίζουμε. Παράγοντες που συνήθως οδηγούν στην κατάκριση και αρχίζουμε και κρίνουμε και κατακρίνουμε τους άλλους. Περιφρόνηση και υποτίμηση. Υποβιβάζουμε και μειώνουμε τον άλλον και τη μεταξύ μας σχέση. Γιατί έχουμε πρόβλημα, βλέπετε. Και αντί να βλέπουμε το ποτήρι μισογεμάτο, είναι μισοάδιο, και αντί να πάμε Κύριε βοήθησέ με, αφήνουμε τον εαυτό μας να βγάζει τα συμπεράσματά του, και με πολλές φορές αυθαίρετα συμπεράσματα, άσχετα με την πραγματικότητα. Και μέσα μας φτιάχνουμε σενάρια. Έλλειψη επικοινωνίας. Δεν συζητάμε τι σκεφτόμαστε και πώς αισθανόμαστε. Το κρατάμε μέσα μας. Με αυτόν τον άνθρωπο, άντρα, γυναίκα, στο σπίτι, τα παιδιά σου, συγγενείς, φίλους, αν έχεις θέμα, συζήτησέ το. Μήπως κατάλαβες λάθος. Συσσωρευμένα άλυτα ζητήματα, τα οποία, προσέξτε, δημιουργούν οργή, πικρία, φόβο, νησικακία, κακοποίηση. Σας είπα θα κάνω μάθημα για την ενδοοικογενειακή βία. Κακοποίηση στο σπίτι. Γιατί όλα αυτά?
Γιατί αυτός ο άνθρωπος, ο δράστης, θεωρεί τον εαυτό του ότι είναι υπεράνω όλων και μπορεί με την κακοποίηση να ελέγχει τους άλλους. Και εδώ μέσα στην Εκκλησία είναι σαν άγγελος. Και εσύ λες, αυτός ο άνθρωπος μπορεί να κάνει τέτοια. Ναι, αυτός ο άνθρωπος μπορεί να κάνει τέτοια. Στο σπίτι του. Σε ποιον? Στη γυναίκα του. Ή στο παιδί του. Ενώ οι άλλοι δεν ξέρουν τίποτα. Γι' αυτό, αγαπητοί μου, ας είμαστε προσεκτικοί. Όταν βλέπουμε κάποιο κακοποιημένο πρόσωπο, μην βγάζουμε το συμπέρασμα ότι αποκλείεται ο άντρας αυτός να κάνει κάτι τέτοιο. Δεν αποκλείεται καθόλου. Ελέγξτε το. Ρωτήστε αυτή τη... Μου λέει η αδελφή μου, επειδή συζητάμε μαζί της πολλές φορές και της είπα γι' αυτό θα κάνω αυτό το μάθημα της ενδοοικογενειακής βίας, έχει καμιά ιστορία. Όταν ήμουν, η αδελφή μου καλά, ήταν στην αεροπορία της Αμερικής και είχε μεγάλο βαθμό, έγινε συνταγματάρχης. Δούλευε στο Πεντάγωνο κτλ. Τώρα είναι συνταξιούχος, λέει, όταν είχα κάπου 100 κορίτσια που ήταν αξιωματικές και τις είχα στην επίβλεψή μου, μια μέρα είδα μια κοπέλα, μια κυρία να έρχεται μέσα παντρεμένη με μαύρο το μάτι. Εγώ αμέσως κατάλαβα ότι την έδιρε ο άντρας της. Της λέω, τι έγινε? Να, λέει, έπεσα από τη σκάλα. Της είπα, άκουσε κορίτσι μου, όταν σταματήσει να πέφτεις από τη σκάλα και έχεις μαύρο μάτι, αλλά να μου το πεις. Πέρασε λίγος καιρός, όλο το πρόσωπο μαύρο, τα μπράτσα μαύρα. Της λέω, είσαι έτοιμη να τα πούμε? Τώρα είμαι έτοιμη, λέει. Τα είπαμε και αμέσως έστειλα το φρουρό, τον έπιασε και τον έβαλαν φυλακή. Προσέξτε, αγαπητοί μου αδελφοί, ως Εκκλησία, ως άνθρωποι Θεού, ως άνθρωποι Χριστού, έχουμε ευθύνη να προστατέψουμε τα θύματα. Να το ελέγξουμε, μην τα αφήνουμε έτσι. Μην γυρίσουμε από εκεί και πούμε δεν πειράζει. Μην πούμε κάτι ανοησίες που λένε αυτός είναι ο σταυρός σου, κάτσε εκεί που είσαι. Αμαρτία. Αυτός δεν είναι ο σταυρός του Χριστού που είπε να σηκώσουμε. Αυτό είναι ο σταυρός του άντρα σου που επιβάλλει σε σένα. Εσύ η γυναίκα μίλησε σε κάποιον υπεύθυνο. Και εσύ που βλέπεις από μακριά ο τρίτος και καταλαβαίνεις κάτι δεν πάει καλά, ερεύνησέ το. Και πάρε το 15900 SOS. Πάρε το Α21 κάποιον. Πάρε την αστυνομία να πάει να δει τι γίνεται. Να βοηθήσουμε τα θύματα. Είτε είναι παιδιά, είτε είναι γυναίκες συνήθως. Τώρα σπάνια είναι και άντρες θύματα, αλλά αυτό είναι σπάνιο φαινόμενο. Υπήρξαν και αυτές οι περιπτώσεις. Που η γυναίκα κακοποιούσε τον άντρα, αλλά αυτό είναι το σπάνιο. Το συνήθες είναι ο άντρας κακοποιεί τη γυναίκα ή τα παιδιά. Γι' αυτό εμείς δεν θα μείνουμε άφωνοι. Θα πάρουμε θέση. Αλλήμονό μας, αγαπητοί μου, αν παραβλέπουμε τις αδικίες αυτές και την κακοποίηση που γίνεται γύρω μας. Ποια είναι τα συμπτώματα της κατάκρισης? Κατηγορία ένας τον άλλον για τα προβλήματα, έλλειψη αγάπης και σεβασμού, η σχέση δηλητηριάζεται με την περιφρόνηση, το ζευγάρι παγιδεύεται σε μια κακή σχέση και ένα ενδοοικογενειακή βία. Βλέπετε, ο διάβολος έχει τεχνική καλή, ξέρει τα βήματα. Θυμόσαστε την ιστορία του Αγαμέμνονα και της Κλητεμνίστρας, που όταν ήρθε μετά από 10 χρόνια πίσω η Κλητεμνίστρα με τον εραστή της τον δολοφόνησαν. Και μετά τι έγινε? Τα παιδιά τους, ο Ορέστης και η Ηλέκτρα, δολοφόνησαν και τη μάνα και τον εραστή. Τρομερή οικογένεια. Ορίστε. Πρότυπο, ναι, προς αποφυγή. Θα μου πείτε τώρα, εντάξει, μπορεί να είναι και μυθολογία, αλλά αυτά είναι παραδείγματα ζωής που συμβαίνουν. Άμα δεν υπάρχει η αγάπη, και πού θα βρεις αγάπη? Θεός είναι αγάπη. Στην Κατερίνη πήγα και ψώνισα μια φορά, ήταν και η γυναίκα μου εκεί και η κυρία μου λέει καθώς φεύγω, πριν τα Χριστούγεννα, άντε καλές γιορτές με υγεία. Ωραία, της λέω με υγεία αλλά και αγάπη. Μου κοιτάει σοβαρά και μου λέει, υπάρχει αγάπη?
Καλά, της λέω, εσύ μίλησαμε και άλλη φορά. Εσύ πιστεύεις στο Θεό, δεν πιστεύεις? Πιστεύω. Άρα της λέω, ξέρεις ότι ο Θεός είναι αγάπη. Αφού υπάρχει Θεός και πιστεύουμε, υπάρχει αγάπη. Ναι, λέει, έχετε δίκιο. Έφυγα, παίρνω τηλέφωνο. Της λέω, δεν μου λες αυτό που μου είπες προχθές ήταν κάτι για σένα ή για κάποιον άλλον? Όχι, λέω, εγώ μια χαρά τα πάω στο σπίτι μου, καλά με τον άλλον, τα παιδιά μου. Ήταν ένας άνθρωπος, άλλος, λέει, ένας φίλος που είχε κάποια ζητήματα στη ζωή του, γι' αυτό το είπα. Εντάξει, της λέω. Αναρωτιόμαστε. Υπάρχει αγάπη? Κοιτάμε τα νέα, τρελαινόμαστε. Τι είναι αυτό? Πού πάμε? Η κοινωνία μας έχει ξεφύγει τόσο πολύ από την αγάπη και προσπαθεί ο καθένας μόνος του. Γίνεται ένας θεούλης κάθε άνθρωπος και πιστεύει μόνος θα τα καταφέρει. Και νομίζει ότι έχει αγάπη να δώσει. Δεν έχεις αρκετή, φίλε. Θα δοκιμαστείς. Χρειάζεται να πάρεις. Άμα ο Κώστας δεν μου φέρνε νερό, ευχαριστώ Κώστα και πάλι, δεν θα έπινα. Αλλά για να με φέρει ο Κώστας νερό έπρεπε να είχε νερό. Προσέξτε. Αν δεν έχεις νερό δεν μπορείς ούτε εσύ να πιείς ούτε στον άλλο να δώσεις. Άρα λοιπόν αν δεν έχεις αγάπη μέσα σου δεν μπορείς να τη δώσεις. Από πού θα πάρεις αγάπη? Δεν θα πάρεις από τη βρύση, από το σούπερ μάρκετ. Θα πάρεις από εκείνον. Εκείνος είναι αγάπη, η πηγή. Και αφού έχεις μέσα σου το Θεό θα μπορέσεις να τη δώσεις την αγάπη και στους άλλους. Τώρα, η θετική αντιμετώπιση μιας κρίσης στις σχέσεις. Δεν ξέρω, βλέπετε αυτή την εικόνα καλά? Είναι σε ένα σιδηρουργείο που μόλις βγάλανε το σίδερο από τη φωτιά και το κοπανάει ο τεχνίτης. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Φαίνεται? Ωραία. Εσείς εδώ το βλέπετε καλά. Εσείς από πίσω τι κάνετε? Τέλεια. Κώστα, άστα αυτά. Θα το σηκώσουμε λίγο. Θα το σηκώσουμε, σε παρακαλώ. Λοιπόν, αυτή η εικόνα μου θυμίζει την παιδική μου ηλικία. Γιατί ο θείος μου, ο Θεοχάρης, της μητέρας μου αδελφός, ήταν καροποιός. Δεν έφτιανε κάρα, όπως λένε στην Αμερική, τα αυτοκίνητα από κάρτο, κάνα κάρα. Έφτιανε κάρα από αυτά που έχουμε με άλογα. Και καθώς περνούσα καμιά φορά από το μαγαζί του, τον έβλεπα να βγάζει ένα σίδερο και το κοπανάει και μετά στο νερό. Και εγώ νόμιζα ότι το έβαζε εκεί για να το κρυώσει. Όχι, το έβαζε για να το δυναμώσει. Μετά το έμαθα. Όταν το καυτό σίδερο το βάζει στο νερό, γίνεται ατσάλι, δυναμώνει. Τι θέλω να πω με αυτή την ιστορία? Κοιτάξτε τι είπε μια άλλη ψυχολόγος. Η απογοήτευση, η κρίση, σε μια ευγενική καρδιά είναι σαν το κρύο νερό στο καυτό μέταλλο. Το δυναμώνει, το σκληραίνει, αυξάνει την αντοχή του, αλλά ποτέ δεν το καταστρέφει. Α, τι ωραία σκέψη αυτή, Άρα η κρίση σου θα σε δυναμώσει. Τι άλλο θα κάνει? Θα σε βοηθήσει να αυξηθείς. Θα έχεις πιο πολύ αντοχή. Δεν θα σε καταστρέψει. Εάν συνεργαστείς με το Θεό και υπακούσεις. Ποιες είναι οι οδηγίες λοιπόν για την αντιμετώπιση μιας κρίσης? Πρώτα απ' όλα, δημιούργησε μέσα σου θετικές σκέψεις για τον εαυτό σου και για τους άλλους. Είστε αυτό που σκέφτεστε. Είσαι αυτό που σκέφτεσαι. Άλλοι λένε είσαι αυτό που τρως. Εντάξει, μπορεί και αυτό μέχρι ενός σημείου. Αλλά περισσότερο είσαι αυτό που έχεις στο μυαλό. Στο μυαλό, όχι στα συναισθήματα. Αισθανόμαστε, αλλά τα συναισθήματα δεν τα βάλουμε μπροστά. Το μυαλό πάει μπροστά. Πολλές φορές αντιδρούμε συναισθηματικά και την πατάμε. Πρέπει να σκεφτούμε. Γιατί όλα αυτά που λέμε από το Λόγο του Θεού και όλα αυτά που σας λέω εγώ περνάνε από το μυαλό. Χτυπάνε και λίγο την καρδιά. Προσέξτε. Αλλά δίχως μυαλό δεν θα καταλάβουμε τίποτα. Ο Θεός λέει, ο Παύλος γράφει μάλλον, να ανακαινίζετε το μυαλό σας. Να ανανεώνετε το μυαλό, όχι τα συναισθήματα. Τα χρειαζόμαστε. Αλλά τα συναισθήματα είναι κάτω από τον έλεγχο του μυαλού. Άρα, τέλος αδελφοί μου, πάλι μυαλό θέλει εδώ, ό,τι είναι αληθινό, σεμνό, δίκαιο και καθαρό, αξιαγάπητο, καλόφημο, ό,τι έχει σχέση με την αρετή και είναι άξιο επένου, αυτά να έχετε πού? Στο μυαλό σας. Και έχει σημασία αυτό.
όχι στην καρδιά σας. Τώρα θα μου πείτε, ναι, αλλά στην Παλαιά Διαθήκη και στην Καινή μαθαίνουμε το κέντρο ήταν η καρδιά. Ήτανε, προσέξτε, ήτανε την εποχή εκείνη, το μυαλό ήταν η καρδιά. Με την καρδιά λέγανε να σκέφτεσαι. Τώρα όμως δεν είναι έτσι. Το κέντρο της σκέψης ποιος είναι, πού είναι, το μυαλό είναι. Τα συναισθήματα, ξέρετε ποια ήταν την εποχή εκείνη, τα νεφρά, πιο κάτω. Εμείς έχουμε μυαλό, καρδιά, αυτοί είχαν καρδιά, νεφρά. Έτσι το είχαν. Γι' αυτό λέει, εν την καρδία μου εφύλαξα τα λόγια σου για να μην αμαρτήσω εισέ. Εμείς τι θα πούμε τώρα, στο μυαλό μου φύλαξα τα λόγια σου, όχι στο συναίσθημα, όχι στην καρδιά. Δεν υπακούω στο Θεό όταν αισθάνομαι, υπακούω στο Θεό επειδή σκέφτομαι. Καταλαβαίνετε τώρα τη διαφορά. Άρα, σκέψου, στο μυαλό σου. Και κοίταξε αυτό εδώ τώρα. Καθώς το κρίνω ανάμεσα στα αγκάθια έτσι αγαπημένου μου μέσα στις νέες κοπέλες. Αχα, τι ωραίο αυτό. Μια μέρα ήμουν έξω από την εκκλησία, μερικοί από εσάς ξέρετε τον Φέδωνα τον Καμπουρόπουλο που είναι συνταξιούχος με τη γυναίκα του, πρώην ιεροκήρυκας. Και βγήκαμε έξω και στο πεζοδρόμιο εκεί μπροστά μιλούσαμε και μου λέει η γυναίκα σου πού είναι, δεν την είδα. Λέω, βλέπεις εκείνες τις 5 κυρίες, η πιο όμορφη είναι η δικιά μου. Γέλασε ο Φέδωνας. Ναι, έτσι να σκέφτεσαι για τη γυναίκα σου. Και ας μην είναι η πιο ωραία, δεν πειράζει, για σένα είναι. Και εσύ γυναίκα, τι να λες για τον άντρα σου, καθώς μιλιά μες του δρυμού τα δέντρα, έτσι ο αγαπημένος μου στα παλικάρια ανάμεσα. Αχα, σκέφτεσαι έτσι για τον άλλον, για τον άντρα στη γυναίκα σου. Κοιτάξτε κάτι ακόμα. Η αίθουσα Α1 σε ένα πανεπιστήμιο. Όλοι εδώ βλέπετε έχουν κομπιούτερ και μάλιστα το Apple που είναι το πιο ακριβό, τα οποία τους τα δώρισε το πανεπιστήμιο γιατί αυτοί ήταν οι πρώτοι φοιτητές. Πήραν τους καλύτερους βαθμούς για να μπουν την πρώτη χρονιά. Αχα. Και είχαν την Α1 αίθουσα. Και γράφει ένας ότι με κάλεσαν και εμένα στο πανεπιστήμιο και μου δώσαν την Α1 αίθουσα. Και λέω γιατί το κάνω αυτό, πρώτη φορά μπαίνω εδώ. Η Α1 αίθουσα είχε την κορυφή, την αφρόκρεμα. Στο κέντρο του εξαμήνου με καλεί ο πρίτανης να πιούμε ένα καφέ και μου λέει πώς πάει η τάξη σου. Μια χαρά λέει, όπως τους ξέραμε έτσι, όλοι είναι εκεί πάνω ανεβασμένοι. Πρώτη, ξέρεις του λέει, να σου πω κάτι, δεν σου το είπαμε στην αρχή. Φέτος δεν βάλαμε τους πρώτους μαθητές στην Α1 αίθουσα. Τους βάλαμε εντελώς τυχαία, καθώς ερχόντουσαν. Τότε λέει πώς γίνανε πρώτοι. Α, λέει, οι προσδοκίες σου για αυτούς τους ανέβασαν. Αχα, Νίκο, το καταλαβαίνουμε αυτό καλά, εμείς οι εκπαιδευτικοί. Σταυρούλα, οι προσδοκίες σου, δηλαδή το πώς σκέφτεσαι για αυτούς, τους ανεβάζεις ή τους κατεβάζεις. Αυτός θεωρείς ότι ήταν τα πιο γερά μυαλά του πανεπιστημίου. Δεν ήταν. Αλλά με τον τρόπο που τους μιλούσε, τους δίδασκε, τους ανέβασε το επίπεδο. Τι λέει αυτό για μας. Τα παιδιά μας δεν είναι τα πρώτα σε όλα, αλλά για μας. Η γυναίκα μας, ο άντρας μας, όχι. Δεν είναι ο πρώτος ή πρώτη πάντα, όχι. Αλλά θα ανεβούνε. Αν έτσι σκέφτεσαι για τον άλλο, τον άνθρωπό σου, τα αδέλφια μας εδώ, ναι, κάποια φορά θα μας πληγώσουν. Επειδή είμαστε άνθρωποι. Και εσύ θα πληγώσεις. Και εσύ θα πεις μια ανοησία. Να είστε ευγνώμονες για όσα έχετε. Η ευγνωμοσύνη παράγει δύναμη και θάρρος να κάνετε κάτι καλό στη ζωή σας, ενώ η αγνωμοσύνη σε παραλύει και δεν μπορείς να ενεργήσεις θετικά. Η αγνωμοσύνη είναι αμαρτία, αδελφοί μου. Να ευχαριστείτε τον Θεό για το κάθε τι. Αυτό είναι το θέλημα του Θεού. Όπως αποκαλύφθηκε σε εσάς για του Ιησού Χριστού. Έτσι λέει ο Παύλος. Αγαπήστε πιο πολύ ο ένας τον άλλον. Αγαπήστε πιο πολύ ο ένας τον άλλον. Τίτλοι εφημερίδας. Η Ελλάδα βυθίζεται στην κατάθλιψη, στα ύψη ανασφάλεια, μην χούφτε στα ψυχοφάρμακα, μην παραδίδεστε στην κρίση. Κοιτάξτε τι έγραψε ένας ψυχίατρος, καθηγητής ψυχιατρικής. Το μόνο που χρειαζόμαστε είναι η αγάπη. Αυτός λέγεται Θανάσης Τσαβάρας. Και τι έγραψε. Ένας από τους λόγους που δεν έχουμε στην Ελλάδα πολλές αυτοκτονίες είναι ότι υπάρχει ακόμα δομή οικογενειακή, υποστήριξη από την οικογένεια.
Και αυτό προσπαθεί να το χαλάσει ο διάβολος. Προσέξτε λίγο σήμερα. Και τι είπε στο τέλος του άρθρου. Εγώ σώθηκα επειδή με αγαπούσαν οι δικοί μου. Πάνω από 100 μέρες στην εντατική. 3 μήνες και. Ευχαριστώ τον Θεό για την οικογένειά μου. Δεν μ' άφησαν να φύγω. Και ευχαριστώ τον Θεό για τον γιατρό φίλο μου που αυτός εκεί ήταν νύχτα μέρα και με βοήθησε να μείνω στη ζωή. Αλλά ήταν η αγάπη και του φίλου μου γιατρού και των συγγενών μου που με κράτησαν. Αδελφοί μου, οποιαδήποτε κρίση ή θα μας φέρει πιο κοντά ή θα μας απομακρύνει τον έναν από τον άλλον. Η επιλογή είναι δική μας. Ή θα είμαστε έτσι μια χαρούμενη οικογένεια και τον παππού και τη γιαγιά κοντά, ο άντρας, η γυναίκα, τα παιδιά, τα εγγονάκια, ή θα διαλυθούμε. Εύχομαι να έχουμε αυτή την ελπίδα στον Κύριο. Νάτος. Γιατί αυτός είναι ο Χριστός, η ελπίδα της δόξας. Το μυστήριο το οποίο ήτο αποκεκριμένον από των αιώνων και από των γενεών, τώρα φανερώθηκε εις τους Αγίους αυτού, εις τους οποίους η θέληση ο Θεός να φανερώσει ο πλούτος της δόξας του μυστηρίου τούτου εις τα έθνη. Όστις είναι ο Χριστός εις εσάς, η ελπίς της δόξης. Αμήν. Λοιπόν, αν έχουμε κάτι που θέλαμε να ρωτήσουμε, να πούμε, να η ευκαιρία, μπορείτε να μιλήσετε. Μόνο ένας παρακαλώ. Δεν έχετε κάτι να πείτε. Ορίστε, έλα Κώστα. Βέβαια, εσύ, γιατί να μην έχεις θάρρος. Λοιπόν, θέλω να δώσετε μια εικόνα και μια συμβουλή. Τι γίνεται στην Εκκλησία, ποιο είναι το πρόβλημα στην Ελλάδα, στις Ευαγγελικές Εκκλησίες, που θα μπορούσε να προσεγγίσει ο Χριστός καλύτερα ή να αλλάξει μέσα, ώστε όλο αυτό να εφαρμοστεί. Ναι. Τι μήνυμα μπορεί να δώσει. Ναι. Τι συμβαίνει. Κοίταξε, ναι, βασικά το ίδιο συμβαίνει και στις εκκλησίες μας και στην κοινωνία μας. Το που ξεφύγαμε και με όλα αυτά που τώρα προβληματιζόμαστε, σχέση ομοφυλοφίλων, γάμοι ομοφυλοφίλων, παιδιά να υιοθετήσουν και όλα αυτά, η βία στα σχολεία, η βία στο σπίτι, τα προβλήματα στην κοινωνία μας, κάπου είναι ο ίδιος λόγος που και μέσα στην εκκλησία ακόμα έχουμε τριβές. Προσέξτε. Για μένα, και τα ζευγάρια που δεν τα πάνε καλά μεταξύ τους. Ο βασικός λόγος είναι ότι ο άνθρωπος απομακρύνθηκε από το Θεό. Διότι όταν απομακρυνόμαστε από το Θεό, γινόμαστε εμείς θεοί. Πώς? Αποφασίζουμε μόνοι μας πώς θα ζήσουμε. Τώρα θα μου πεις, ναι, αλλά οι άνθρωποι του Θεού δεν πρέπει να... Ναι, αυτοί δεν φεύγουν τόσο μακριά, αλλά και αυτοί ξεφεύγουν. Επειδή είμαστε θνητοί, αμαρτωλοί, αποφασίζουμε μόνοι μας. Ο βασικός λόγος. Εάν λοιπόν μέσα στην Εκκλησία θέλουμε πιο θερμή σχέση και θέλουμε να ανεβούμε πιο ψηλά πνευματικά, ώστε εμείς εδώ να είμαστε καλύτερα και να κάνουμε το έργο της διακονίας ακόμα πιο αποτελεσματικά έξω από εδώ, γιατί η Εκκλησία δεν είναι μόνο για τον εαυτό της, είναι να ευλογήσει όλους. Χρειάζεται να έρθουμε λίγο πιο κοντά του. Εάν ο άλλος μπορεί να είναι εκεί κάτω και εμείς είμαστε εδώ, αλλά ο Θεός μας στείλει εκεί, πρέπει να ανεβούμε τα σκαλιά αυτά της πίστης. Και πώς θα το κάνουμε αυτό? Υπακούοντας το Λόγο Του. Αδελφοί μου, να σας πω ότι το βασικότερο θέμα, προσέξτε, στη χριστιανική μας ζωή, δεν είναι πόσο καλά κηρύττω εγώ, πόσο καλά ακούτε εσείς, ή ακόμα και το τι κάνουμε εκεί έξω, πόσα δίνουμε. Ο Θεός ζητάει από μας την υπακοή. Ούτε ενδιαφέρει για την επιτυχία μας. Υπακούμε στο Θεό, σε αυτά που ξέρουμε από το Λόγο Του, σε αυτά που μας λέει το Πνεύμα Του. Όσο πιο πολύ υπακούμε,
πιο κοντά του είμαστε και πιο κοντά ο ένας στον άλλον και πιο καλά κάνουμε και το έργο του και στην Εκκλησία και εκτός. Άρα, Κώστα μου, μια απλή απάντηση είναι ότι έχουμε λίγο ξεφύγει στο θέμα υπακοής και έχουμε συμβιβαστεί, απομακρυνθήκαμε και ο καθένας ξέρει τον εαυτό του. Όσο πιο κοντά λοιπόν ερχόμαστε στο λόγο του και στο πνεύμα του, στην σχέση αυτή, τόσο πιο σωστοί γινόμαστε και βρίσκουμε τον εαυτό μας και ο Θεός μας ευλογεί και γινόμαστε ευλογία. Και το αντίθετο. Αυτό ισχύει για την Εκκλησία, ισχύει για την κοινωνία. Η κοινωνία μας που κάποτε ήταν πιο δεμένη, προσέξτε, οι άνθρωποι ήταν πιο θεοσεβείς. Σήμερα σπάνια ακούς κάτι. Με την Ρούλα κοιτούσαμε χθες με τη γυναίκα μου ένα πρόγραμμα και μιλούσαν πολύ ωραία, αλλά σπάνια ακούς τη λέξη Θεός. Το προσέξατε? Στην ελληνική χριστιανική χώρα. Πού είναι ο Θεός? Κοιτούσαμε περίπου μία ώρα, 2 φορές αναφέρθηκε μια γυναίκα ξαφνικά έτσι για το Θεό και ξαφνιαστήκαμε. Έχουμε απομακρυνθεί. Άρα θέλει να επιστρέψουμε. Γιατί δεν είναι μόνο θεολογικό το ζήτημα. Είναι και ψυχολογικό, είναι και επικοινωνιακό, είναι αν θέλετε και κοινωνικό. Γιατί ο Θεός μας επηρεάζει σε όλους τους τομείς. Αυτό νομίζω ότι χρειάζεται να το δούμε και αδελφοί μου, αν μπορούμε να βελτιωθούμε στην σχέση μας με εκείνον να το κάνουμε. Μήπως θέλουν να κάνουν ερώτηση εδώ? Όχι. Όχι. Ορίστε. Δεν είναι ακριβώς ερώτηση, απλά τοποθέτηση. Ναι, ας πούμε και για όλους έτσι και για μένα πάρα πολλά, άρα έχει να κάνει με το πόσο χώρο τελικά αφήνουμε στο Θεό. Γιατί θεωρητικά υπάρχουν όλοι. Ναι. Πολύ εδώ πέρα. Ναι. Πόσο χώρο αφήνουμε και στο Πνεύμα του Άγιου. Έτσι. Ας πούμε το πνευματικό μας σπίτι, σκεφτείτε το σπίτι σας τώρα, άμα έρθει ένας επισκέπτης, πού θα τον βάλετε? Στο σαλόνι. Το οποίο τρέχετε και μαζεύετε και κάτι αν το ξεχάσατε. Δεν θα τον πάτε στο υπόγειο. Για πρώτη φορά έρχεται αυτός. Εκεί είναι έτσι. Και μπορεί να μην το βάλετε και στην κουζίνα, γιατί ξεχάσετε να βγάλετε και τα σκουπίδια και μυρίζει λίγο. Ο Χριστός όμως όταν μπαίνει στο σπίτι μας δεν θέλει να μείνει στο σαλόνι. Θέλει να πάει παντού. Να καθαρίσει, να σπρίσει, να ανοίξει τα παράθυρα, να μπει αέρας φρέσκος. Αφήστε το Χριστό να μπει σε ολόκληρο το πνευματικό σας σπίτι. Αυτό είναι αυτό που λέει ο Παύλος, πληρούστε δια του πνεύματος. Πώς γεμίζουμε με το πνεύμα? Αφήνουμε με το Χριστό, αφήνουμε το πνεύμα του να μπει σε όλους τους χώρους της ζωής μας. Να μας καθαρίσει, να μας αυξήσει, να μας δυναμώσει. Και τότε βλέπετε, αν το κάνουμε όλοι αυτό, ή πολλοί από εμάς, αλλάζει και η Εκκλησία και αλλάζει και η κοινωνία. Γιατί κάποτε η Εκκλησία έδινε το παράδειγμα στην κοινωνία. Σήμερα η Εκκλησία δεν είναι και τόσο δυνατή. Το προσέξατε αυτό, όχι μόνο η δική μας, όλες οι εκκλησίες, και οι καθολικές και οι ορθόδοξες και οι ευαγγελικές, δεν έχουν τη δύναμη που κάποτε είχαν να επηρεάσουν την κοινωνία. Άλλο. Δεν ξέρω, μήπως ήταν ερώτηση που θέλανε εδώ, δεν ξέρεις. Όχι, κάτι άλλο. Εντάξει. Κάποιος άλλος που θέλει να μιλήσει. Σας βλέπω πολύ σιωπηλούς. Ή κουραστήκατε πολύ, ή πεινάτε πολύ. Θέλετε να φάτε? Ή τα ξέρετε και δεν είναι, άδικα τα είπα. Ή συμφωνείτε τόσο πολύ, ή για ένα τελευταίο δεν προσέχατε καθόλου. Αυτά σαν εκπαιδευτικοί τα λέμε εμείς. Λοιπόν, αδελφέ Νίκο, πες μας τι κάνουμε τώρα, αν δεν έχουμε ερωτήσεις ή απαντήσεις. Οκ. Να κάνουμε προσευχή για να κλείσουμε. Να προσευχηθούμε και για το φαγητό που θα φάμε σε λίγο. Ή... Οκ. Ναι, οκ. Πατέρα αγαπημένε, πολύ σε ευχαριστούμε για την αγάπη σου, το έλεος σου, για τη χάρη σου στη ζωή μας,
για τη συγχώρεση που δεχόμαστε μέσω του Κυρίου Ιησού Χριστού και για την χριστιανική πορεία που μας δίνεις, καθώς το Πνεύμα Σου κατοικεί μέσα μας. Δόξα στο όνομά Σου. Βοήθησέ μας, Κύριε, ο καθένας μας ξεχωριστά, να βελτιωθεί από εκεί που βρίσκεται, να πλησιάσει περισσότερο Εσένα, να αφήσει τον Χριστό να κυριαρχεί στη ζωή του και να υπακούει στο Λόγο Σου ακόμα περισσότερο. Γιατί τότε θα έχουμε περισσότερη δική Σου καθοδήγηση και Εσύ θα ελέγχεις τη ζωή μας και η αγάπη Σου θα φαίνεται μέσα μας, το σπίτι μας, στην εκκλησία μας, στην πόλη μας, όπου και αν βρεθούμε. Ευλογούμε, Κύριε, τον καθένα ξεχωριστά, την κάθε οικογένεια που αντιπροσωπεύεται εδώ, την κάθε εκκλησία. Ευλογούμε την κάθε χώρα και ζητάμε Εσύ, Κύριε, να φέρεις δικαιοσύνη και ειρήνη στη γη μας. Να φέρεις δικαιοσύνη και ειρήνη στη χώρα μας και να μας δώσεις όλους τη χαρά να μπορέσουμε, Κύριε, να Σε υπηρετήσουμε στη δική μας πορεία. Ευλόγησε τώρα και αυτά που θα πάρουμε σε λίγο, τις κυρίες και τους άντρες που ετοίμασαν, και βοήθησέ μας να έχουμε μια καλή κοινωνία μεταξύ μας και να χαρούμε την συντροφιά ο ένας του άλλου. Στο όνομα του αναστημένου Ιησού Χριστού, σε ευχαριστούμε για όλα. Αμήν. Ωραία. Θα σε χρεώσουμε πιο πολύ εσένα. Για πες. Και το λέμε ότι ναι, εγώ συγχωρώ αυτό το άτομο. Και μετά από λίγο ξαναέρχεται η ίδια σκέψη της πικρίας. Βεβαίως. Πρακτικά τι κάνουμε, σαν να συγχωρούμε. Βεβαίως. Και θα έρθει, παιδιά, αδελφοί, και παιδιά είστε νεαροί, πιο νεαροί από μένα είστε οι περισσότεροι. Η συγχώρηση δεν είναι μια φορά για το ίδιο πράγμα που γίνεται και τελειώνει. Δεν τελειώνει. Είναι πορεία. Είναι διαδικασία. Και βέβαια, εντάξει, άλλο είναι κάποιος, ενώ ανεβαίνει στο λεωφορείο, να σε ακουμπήσει έτσι και να σε χτυπήσει λίγο, αυτό το ξεχνάς. Αυτό δεν είναι πρόβλημα σοβαρό. Αν όμως ο άλλος σε αδίκησε στα κληρονομικά, σου φάγε την περιουσία, εύκολα να το συγχωρέσεις. Εδώ έχουμε γνωστούς και συγγενείς, μένουν πάνω κάτω και ο ένας δεν μιλάει τον άλλον, και όταν παντρεύεται η κόρη του ενός, καλεί τα παιδιά του αδελφού του, αλλά όχι τον αδελφό του. Και βέβαια και τα παιδιά δεν πάνε και ο αδελφός δεν πάει. Αυτό τι γίνεται? Αυτό πονάει. Ένα παράδειγμα, υπάρχουν και χειρότερα βέβαια. Αυτό πονάει πολύ. Τι γίνεται λοιπόν? Εάν θέλεις να συγχωρέσεις, μπορείς. Προσέξτε, θέλουμε πίστη. Η συγχώρηση δεν είναι ανθρώπινη, είναι θεϊκή. Δεν μας έρχεται εμάς τους ανθρώπους εύκολα να συγχωρέσουμε. Εμάς μας έρχεται να εκδικηθούμε. Άρα θέλουμε τη βοήθεια του Θεού. Και όταν παίρνουμε τη βοήθεια του Θεού, θα μένουμε εκεί. Και όταν ξαναέρθει ο πειρασμός, αφού συγχωρέσει τώρα, πάλι θα πάμε σε εκείνον. Κύριε, ευλόγησε τον, συγχώρεσέ τον, συγχώρεσε και μένα που είχα τόσες πικρίες τόσον καιρό. Το αποκορύφωμα της συγχώρησης, όταν τελειώσει αυτό, και θα γίνει ξανά και ξανά, και βέβαια μεγαλώνεις και προχωράς, δεν μένεις εκεί. Είναι όπως το μικρό μωρό που μεγαλώνει και μετά περπατάει και τρέχει και πετάς. Το αποκορύφωμα λοιπόν όταν πετάξεις είναι όταν θυμηθείς εκείνο που σου έκανε τη ζημιά, σε αδίκησε, τον ευλογείς. Όταν μπορείς να τον ευλογήσεις, όχι ευλόγησε τον Κύριε, αλλά εσύ μέσα σου λες, ναι Κύριε, βοήθησέ τον, στήριξέ τον, συγχώρεσέ τον, ευλόγησέ τον. Αρχίσει η θεραπεία σου. Ξέρω εσείς, κάποιοι από εσάς το κάνατε εδώ, είχατε σοβαρά ζητήματα, τον ευλογήσετε αυτόν που σας πλήγωσε ή αυτούς. Αλλά πήρε καιρό, δεν ήταν μια στιγμή. Όπως παίρνει καιρό και η δική σου αύξηση πνευματική. Ξεκινάμε από το Σταυρό, εδώ, προσέξτε,
και δεν φεύγουμε έτσι προς τα πάνω, τι κάνουμε? Κάνουμε αυτό, πάνω, κάτω, έτσι πάμε. Αλλά προσέξτε, έχουμε πρόοδο. Μόνο ο Ιησούς έφυγε έτσι, γιατί ήταν αναμάρτητος. Εμείς είμαστε αμαρτωλοί, ανεβαίνουμε, πέφτουμε, αλλά δεν πάμε χαμηλά, εκεί που ήμασταν πριν. Εδώ. Έτσι γίνεται και με τη συγχώρηση. Και θα έρθει η στιγμή που ο διάβολος δεν θα μπορέσει πλέον σε αυτό το σημείο να σε ελέγξει, να σε προβληματίσει άλλο. Γιατί λένε, εντάξει, ο χρόνος τα καλύπτει όλα. Όχι πάντα. Όχι πάντα. Ο χρόνος βοηθάει εάν εσύ κάνεις τα σωστά βήματα. Αν δεν κάνεις σωστά βήματα συγχώρησης, ο χρόνος θα το κρατήσει αυτό και κάθε τόσο θα βγαίνει. Κάθε τόσο θα βγαίνει. Θέλει ξερίζωμα. Αν υπάρχει η ρίζα της πικρίας, τι λέει ο προς Εβραίους, πρέπει να την ξεριζώσεις όλη, γιατί άμα αφήσεις έστω και λίγο μέσα, αυτό θα ξαναβγεί. Άρα, είναι διαδικασία η συγχώρηση, αγαπητοί μου, και σας είπα και πάλι, χρειάζεται να μάθετε να συγχωρείτε πρώτα εσάς. Αν έχετε πικρίες, ενοχές για τον εαυτό σας, εύκολα δεν μπορείτε να συγχωρέσετε τους άλλους. Δεν θα πετύχει. Δεν μπορείς να δώσεις κάτι που δεν έχεις. Και όταν το λέω αυτό, δεν εννοώ ότι οι δικές σου αμαρτίες δεν πρέπει να συγχωρηθούν. Συγχωρούνται εφόσον έρχεσαι με ειλικρίνεια στο Σταυρό και λες, Κύριε, συγχώραμε, ταπεινώνεσαι, μετανοείς. Αλλά μετά δεν δέχεσαι. Γιατί δεν δέχεσαι? Από εγωισμό. Παράδειγμα. Ένας αδελφός σε μια μεγάλη πόλη χάνει τη δουλειά του επειδή έχει ψυχολογικά, έπεσε σε κατάθλιψη. Πιστός άνθρωπος της εκκλησίας. Πηγαίνω και τον βρίσκω στο σπίτι. Τα λέμε. Τι έγινε ρε φίλε? Να, λέει, έκανα 2 λάθη. Ποια ήταν τα λάθη? Αγάπησε μια κοπέλα εκτός εκκλησίας. Okay. Μετά κατάλαβε ότι αυτή δεν συμβαδίζει μαζί του με το πιστεύω του, την άφησε. Πρώτο λάθος, λέει. Εντάξει. Λοιπόν, σε συγχώρεσε ο Θεός? Ναι. Σε συγχώρεσε η αδελφή? Ναι. Ναι, αλλά λέει, το ξαναέκανα. Δεύτερο λάθος. Αυτό ήταν τότε, τον έριξε σε κατάθλιψη. Καλά του λέω. Ο Θεός σε συγχώρεσε και τη δεύτερη φορά? Ναι. Η αδελφή στην εκκλησία που τον συμβούλευαν, πρόσεχε και τα λοιπά, και εκείνη. Του λέω, τότε ξυστή, να σε ρωτήσω, εσύ συγχώρεσες τον εαυτό σου? Ξέρετε, μου είπε, αυτό είναι το πρόβλημα. Και γιατί δεν συγχώρεσες τον εαυτό σου, φίλε? Πώς το έκανα δεύτερη φορά? Αυτό που σας οδηγεί? Εγωισμός. Και δεύτερη και τρίτη και πέμπτη θα το κάνεις. Ποιος νομίζεις ότι είσαι εσύ και δεν θα πέσεις ξανά στην αμαρτία ή στο λάθος? Και αυτά ήταν λάθη τελικά. Του συζητάμε αν ήταν και αμαρτία, αλλά αυτός έτσι το πήρε. Εντάξει. Προσέξτε αγαπητοί μου, εάν δεν συγχωρέσουμε, πέφτουμε σε κατάθλιψη τελικά, ιδιαίτερα σε βαριά θέματα. Για να συγχωρέσουμε, που είναι το ερώτημα της Άννας ξανά και ξανά, χρειαζόμαστε επαφή μαζί του. Ξέρετε, ο μεγαλύτερος λόγος που είπε από το Σταυρό ο Χριστός, Πάτερ, άφες αυτής. Για μένα αυτός είναι ο καλύτερος λόγος. Άφες. Ξέρετε, εδώ δεν υπάρχει στο κείμενο η λέξη συγχώρηση, υπάρχει άφες. Αφήνω. Που σημαίνει συγχωρώ. Εάν λοιπόν ο Ιησούς συγχώρεσε εμένα και το δέχτηκα, με τη δύναμη αυτή θα μπορέσω να συγχωρέσω τους άλλους. Και ξανά θα έρθει ο πειρασμός να ξανασκαλίσει την πληγή, να τρέξει και αίμα, να πονέσω και να κλάψω. Αλλά κάτι ακόμα να πω εδώ. Μην είμαστε και αφελείς. Δηλαδή, παράδειγμα, δανείζεις κάποιον, έρχεται ο Κώστας και μου λέει θέλω 50 ευρώ σε παρακαλώ, του τα δίνω, μου τα επιστρέφει. Έρχεται σε 2 εβδομάδες, θέλει 100 ευρώ, του τα δίνω, μου τα επιστρέφει. Μετά γίνονται 500. Του τα δίνω,
δεν τα επιστρέφει. Κώστα, γιατί? Ήταν πολλά, είναι πολλά. Τώρα κοιτάξτε, τα 500 ευρώ που έχει πήρε ο Κώστας πριν ένα μήνα και πάνε 2 και τώρα ξέρω ότι τα έχει και δεν μου τα δίνει, έρχεται ο Κώστας να ξαναδανειστεί. Τι λέτε, εγώ θα του δώσω? Όχι. Γιατί? Γιατί κλονίστηκε η εμπιστοσύνη μου. Δεν είμαι αφελής. Ο χριστιανός ούτε αφελής είναι, ούτε αδιάφορος στις ανθρώπινες ανάγκες. Ορίστε. Έχει οδηγία και από το Θεό και από το μυαλό. Πριν πάμε στο Θεό, ναι, και ο Θεός μας δίνει μυαλό. Σκεφτείτε. Ούτε αφελής, ούτε αδιάφορος. Χρυσή τομή. Ο Κύριος μας το εφάρμοσε αυτό. Τι είπε στον Πέτρο? Πήγε να πλύνει τα πόδια των μαθητών. Όχι εγώ, Κύριε. Άκου, του λέει, Πέτρο μου, αν δεν έχεις καμία σχέση μαζί μου. Τότε όλο το σώμα. Πέτρο μου, μου λες έκανες μπάνιο. Ούτε έχουμε νερό για ολόκληρο το σώμα εδώ. Έχουμε μια λεκάνη με λίγο νερό, τα πόδια μόνο, Πέτρο. Αυτά χρειάζονται, γιατί από εκεί που ήρθες από το σπίτι εδώ, σαντάλια φοράς, σκόνη έχει, τα πόδια σου είναι χάλια. Το σώμα σου είναι καθαρό. Καταλαβαίνετε τι λέω εδώ? Ο Ιησούς υπηρέτησε τον Πέτρο με τον τρόπο που ο Ιησούς ήθελε, όχι αυτά που έλεγε ο Πέτρος. Δεν άφησε το συναίσθημα να τον οδηγήσει, το μυαλό. Σκεφτόταν πολύ καλά και του είπε το και το. Αυτό είναι. Άρα, αγαπητοί μου, αν ακολουθούμε τις οδηγίες, διαπίστως θα συγχωρέσουμε ξανά και ξανά. Θα έρθει ο πειρασμός, Κοιτάξτε, εκείνος δεν θα αλλάξει. Και αν δείτε ότι δεν μετανοεί και δεν αλλάζει, μην του πείτε καν ότι το συγχωρείτε. Θα σας κοροϊδέψει, δεν το καταλαβαίνει. Εσείς αλλάζετε. Εσείς ευλογήστε. Εσείς προχωράτε. Ο Θεός είναι δίκαιος και όλα εδώ πληρώνονται. Αυτός θα βρει το κακό που έκανε. Μπορεί εσύ να μην το δεις, δεν πειράζει. Θα το βρει όμως, γιατί όλα εδώ πληρώνονται. Ο Θεός είναι δίκαιος. Μη στεναχωριέστε για εκείνον. Εσείς προχωρήστε.